Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση να είμαι μαζί σας σήμερα από το Στρασβούργο, όπου βρίσκομαι για την Ολομέλεια του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Το Ελληνικό Δίκτυο Φροντιστών επιτελεί σημαντικό έργο στην συστηματική ενημέρωση, ευαισθητοποίηση και διεκδίκηση απέναντι στις πολλαπλές προκλήσεις που αντιμετωπίζουν οι φροντιστές σήμερα στη χώρα μας. Με αφορμή τον εορτασμό της ημέρας του φροντιστή στην Ευρώπη, θέλω να τονίσω ότι κάθε μέρα οι φροντιστές δίνουν αγώνα έργου και προσφοράς και να συγχαρώ τον καθένα και την καθεμιά από εσάς για την ανεκτήμητη συμβολή σας στην υγεία και τη φροντίδα της κοινωνίας. Γνωρίζουμε πολύ καλά ότι η επαγγελματική αλλά και ιδιαίτερα η άτυπη φροντίδα είναι μια εργασία αδιάκοπη που απαιτεί ισχυρές αντοχές σωματικές και ψυχικές, με υψηλό κόστος οικονομικό και συναισθηματικό. Το έργο των φροντιστών δεν έχει μέχρι σήμερα αναγνωριστεί και υποστηριχθεί όσο θα έπρεπε ούτε στην ευρωπαϊκή πολιτική αλλά ούτε και στις εθνικές πολιτικές των κρατών μελών. Έχουν διαπιστωθεί τεράστιες νομοθετικές διαφορές στα κράτη-μέλη για την προστασία των ατόμων που παρέχουν ή δέχονται φροντίδα, ενώ και μέσα στην ίδια χώρα, όπως για παράδειγμα στην Ελλάδα, υπάρχουν σημαντικές αποκλίσεις στην πρόσβαση υποστηρικτικών δομών και υπηρεσιών αναπεριοχή. Η πανδημία επέτεινε τα εμπόδια και τις ανισότητες και ανέδειξε εμφατικά διαχρονικές στρεβλώσεις που έχουν ελάχιστα αντιμετωπιστεί. Για το ζήτημα αυτό έχουμε πιέσει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο η Επιτροπή Δικαιωμάτων των Γυναικών και Ισότητας των Φύλων, ΦΑΜ, της οποίας είμαι μέλος, και η Επιτροπή Απασχόλησης και Κοινωνικών Υποθέσεων, ΕΜΠΛ, με συγκεκριμένες προτάσεις, αλλά και με το πρόσφατο κοινό ψήφισμα τον περασμένο Ιούλιο. Ζητήσαμε κοινές ευρωπαϊκές κατευθυντήριες γραμμές και ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο για την υποστήριξη όλων των μορφών παροχής φροντίδας, που έχουν μεταξύ τους διαφορετικές ανάγκες. Η νέα στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη φροντίδα που παρουσίασε η Κομισιόν στις αρχές Σεπτεμβρίου, αν και κινείται στη σωστή κατεύθυνση, θα έπρεπε να είναι πιο φιλόδοξη, να έχει δεσμευτικό χαρακτήρα, αντί για απλές συστάσεις, και να προτείνει μέτρα που να καλύπτουν ολοκληρωμένα και στοχευμένα τις ειδικές ανάγκες κάθε κατηγορίας φροντιστών και των αποδεκτών φροντίδας. Η εξειδικευμένη αντιμετώπιση των αναγκών θα βοηθήσει να αποτρέψουμε περισσότερες διακρίσεις και ανισότητες μεταξύ των φροντιστών, αλλά και των πιο ευάλωτων ομάδων. Η νέα στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης περιλαμβάνει δύο βασικούς πυλώνες συστάσεων προς τα κράτη-μέλη. Ο πρώτος πυλώνας αφορά στην αναθεώρηση των στόχων της Βαρκελόνης που ισχύουν τα 20 τελευταία χρόνια, σχετικά με την προσχολική εκπαίδευση και φροντίδα, με την επιδίωξη να αυξηθεί περισσότερο η παιδική φροντίδα και να ενισχυθεί και η συμμετοχή των γυναικών στην αγορά εργασίας. Σήμερα τα κράτη-μέλη καλούνται να παρέχουν παιδική φροντίδα στο 33% των παιδιών κάτω των 3 ετών και στο 90% των παιδιών ηλικίας από 3 ετών έως την ηλικία υποχρεωτικής πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Στόχος είναι να αυξηθούν τα ποσοστά αυτά, ώστε το 50% τουλάχιστον των παιδιών ηλικίας κάτω των 3 ετών να συμμετέχει στην προσχολική εκπαίδευση και φροντίδα και αντίστοιχα το 96% των παιδιών ηλικίας άνω των 3 ετών. Η νέα στρατηγική ζητά από τα κράτη-μέλη να διασφαλίσουν ότι οι υπηρεσίες παιδικής φροντίδας θα είναι οικονομικά προσιτές και διαθέσιμες σε αστικές αλλά και αγροτικές και απομακρυσμένες περιοχές. Όπως επίσης να θεσπιστεί νομικό δικαίωμα στην προσχολική εκπαίδευση και φροντίδα, ιδανικά χωρίς κενό μετά τη λήξη της οικογενειακής μεταποδοχών άδειας. Και μάλιστα για χρονικό διάστημα που να επιτρέπει στους γονείς να συμμετέχουν ουσιαστικά σε αμοιβόμενη εργασία. Ο δεύτερος πυλώνας αφορά στην πρόσβαση σε οικονομικά προσιτή και υψηλής ποιότητας μακροχρόνια φροντίδα, όπου υπάρχει σημαντικό έλλειμμα σήμερα. Οι γυναίκες εξακολουθούν να επομίζονται το μεγαλύτερο βάρος της φροντίδας επαγγελματικής, αλλά και άτυπης και μη αμοιβόμενης. Στο σύνολο των επαγγελματιών παροχής φροντίδας, 9 στους 10 είναι γυναίκες. Ενώ παράλληλα, στην άτυπη φροντίδα τα επίσημα στοιχεία δείχνουν ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση συνολικά περισσότερες από 7.700.000 γυναίκες δεν μπορούν να εργαστούν επειδή έχουν αναλάβει ευθύνες φροντίδας. Τα κράτη-μέλη καλούνται λοιπόν να καταρτήσουν εθνικά σχέδια δράσης κατευθύνοντας επαρκή ευρωπαϊκή χρηματοδότηση, προκειμένου η μακροχρόνια φροντίδα να δομηθεί έτσι ώστε να είναι άμεση, ολοκληρωμένη και οικονομικά προσιτή, αλλά και να διασφαλίζει αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης.
Θα πρέπει να αυξηθεί η προσφορά και οι δυνατότητες συνδυαστικών επαγγελματικών υπηρεσιών μακροχρόνιας φροντίδας, όπως η κατοίκον φροντίδα, η φροντίδα σε επίπεδο τοπικής κοινότητας και η φροντίδα σε δομές. Και επίσης τα κράτη-μέλη καλούνται να στηρίξουν τους άτυπους φροντιστές, που συχνά είναι γυναίκες και συγγενείς των αποδεκτών φροντίδας, μέσα από ολοκληρωμένα προγράμματα κατάρτισης, παροχής συμβουλών, ψυχολογικής και οικονομικής υποστήριξης. Ένας από τους στόχους για την ισότητα στον τομέα της φροντίδας αφορά και στην προσέλκυση περισσότερων ατόμων και ιδίως αντρών για να γεφυρωθεί η ανισότητα σε βάρος των γυναικών. Αυτό σημαίνει στην πράξη ότι θα πρέπει να δοθεί βάρος στις συλλογικές διαπραγματεύσεις και στον κοινωνικό διάλογο, ώστε να βελτιωθούν συνολικά οι μισθοί και οι συνθήκες εργασίας, όπως και τα πρότυπα υγείας και ασφάλειας στην εργασία. Θα πρέπει να υπάρξουν πιο δυναμικές πολιτικές συνεχούς εκπαίδευσης και κατάρτισης για τους φροντιστές και φυσικά να εφαρμοστεί στο ακέραιο η Σύμβαση 189 της Διεθνούς Οργάνωσης Εργασίας ILO για το οικιακό προσωπικό. Ήδη η Κομισιόν από την πλευρά της έχει δεσμευτεί ώστε να ξεκινήσει σε ευρωπαϊκό επίπεδο κοινωνικός διάλογος για τα ζητήματα αυτά, να υποστηρίξει πιο δυναμικά τη σύμπραξη των δεξιοτήτων και συνολικά να αξιολογήσει την κοινωνική και οικονομική αξία της εργασίας, αλλά και των σημερινών συνθηκών εργασίας στον τομέα της φροντίδας, συμπεριλαμβανομένων των αντίστοιχων προτύπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από την πλευρά μας, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα συνεχίσουμε να παρεμβαίνουμε ώστε να επιταχυνθεί και να επιτευχθεί η ουσιαστική αντιμετώπιση των χρόνιων ζητημάτων των φροντιστών σε κάθε χώρα και συνολικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και θα πιέσουμε το Συμβούλιο να εγκρίνει τις προτάσεις της Κομισιόν. Κλείνοντας, θέλω να γνωρίζετε ότι η ίδια προσωπικά αλλά και το γραφείο μου είμαστε στη διάθεσή σας για να συζητήσουμε συγκεκριμένες θέσεις και προτάσεις που μπορούμε να υποστηρίξουμε σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Σας ευχαριστώ.